Τη δε πρώτη των αζήμων προσήλθον οι μαθητέ το Ιησού λέγοντες αυτό, που θέλεις ετοιμάσω μένσι φαγήν το Πάσχα. Ο δε είπεν, πάγετε εις την πόλην προς τον Δίνα και είπατε αυτό, ο διδάσκαλος λέγει, ο καιρός μου εγγύσεστη. Προσέπιο το Πάσχα μετά των μαθητών μου. Ιδός δε ο Ιησούς ότι πάντα δέδοκεν αυτό ο πατήρης τας χείρας και ότι από Θεού εξήλθε και προς τον Θεόν υπάγει, εγείρεται εκ του δείπνου και τύθιση τα ημάτια και λαβών λέντιον διέζωσεν εαυτόν. Ήτα βάλει είδωρη στον νηπτήρα και ήρξα τον νύπτην του πόδας των μαθητών και εκμάσιν το λεντίο ο ειν διεζωσμένος. Έρχεται ουν προς Σίμωνα Πέτρον και λέγει αυτό εκείνος, «Κύριε, σύ μου νύπτεις τους πόδας». Απεκρίθη Ιησούς και είπεν αυτό, «Ο εγώ ποιώ, σύ ουκ είδας άρτη, γνώση δε με τα ταύτα». Μη σταγωγών σου, Κύριε, τους μαθήτας διδάσκες λέγον, χωρίσιμου φόβος ήγαρ Πάσχο αν υπέρ του κόσμου. Μείον σκανδαλίζεστε αλλά διακονήσε και δούνε την ψυχήν μου λύτρων υπέρ του κόσμου. Εμείς φίλοι μου έστε εμεμιστέ ο θέλων πρώτος είναι έστω εσκάτος ο δεσπότης ο σωδιακόνος μείνατε ενέμοι ειν αβότριν εγώ γαρίμι της ζωής ιαμπελός. Εστιόντων δε αυτόν λαβών ο Ιησούς των άρτων
και ευχαριστήσας εδίδου τις μαθητές και είπε «Λάβετε, φάγετε, τούτο εστί το σώμα μου». Και λαβών το ποτήριο και ευχαριστήσας έδωκεν αυτής λέγον «Πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο γαρεστεί το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το περί πολλών εκχυνόμενων εις άφεσιν αμαρτιών». Λέγω δε ημίν ότι ου μη πίω απάρτη εκ τούτου του γεννήματος της αμπέλου έως της ημέρας εκείνης, όταν αυτό πίνω με θυμών κενών εν τη βασιλεία του πατρός μου. Αδελφοί, εγώ παρέλαβον από του Κυρίου και παρέδωκα ημίν ότι ο Κύριος Ιησούς εν τη νύκτη παρεδίδωτο έλαβεν άρτον και ευχαριστήσας είπεν τις μαθητές αυτού «Λάβετε, φάγετε, τούτο μου εστί το σώμα, το υπέρ ημών κλωμένον, τούτο πείτε εις την εμήν ανάμνηση». Ως αυτός και το ποτήριον μετά το διπνήσε λέγον τούτο το ποτήριον η Καινή Διαθήκη εστίν εν το αίματι τούτο πείτε ως άκησαν πίνετε εις την εμήν ανάμνηση. Ως άκης γάραν εστείτε των άρτων τούτων και το ποτήριον τούτο πίνετε των θάνατον του Κυρίου καταγγέλλετε άχρη σου ανέ